Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε σπιτική λεμονάδα. Η εποχή αυτή είναι η καλύτερη για τα λιμόνια που μπορείτε να τα βρείτε και φθηνά, έτσι, ούτως ώστε να φτιάξετε τη λεμονάδα σας, την έχετε στο ψυγείο και όποτε θέλετε να την σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα και πριν, είναι η εποχή των λεμονιών. Εγώ έχω αρκετά λεμόνια, έτσι μου τα κάνανε δώρο. Θα τα βάλω στην άκρη. Λοιπόν, και τι έχω να κάνω? Το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι να πάρω λίγο ξύσμα από λεμόνι. Δεν θέλω πολύ, θέλω από 1-2 λεμόνια. Εάν θα αγοράσετε λεμόνια, να προσέξετε να είναι ακέρωτα. Το ξύσμα θα δώσει χρώμα και βέβαια άρωμα. Βλέπετε, αυτό. Δεν χρειαζόμαστε τίποτα άλλο. Λοιπόν, εδώ έχω ένα μπολ με σουρωτήρι, εντάξει, και πάμε να πάρουμε το χυμό από τα λεμόνια. Λοιπόν, κατά αυτόν τον τρόπο θα συνεχίσω εγώ να κόψω όσα λεμόνια θέλω και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Λοιπόν, έστυψα λεμόνια, έτσι, είναι 3 σκούπες, 750 γραμμάρια. Δεν σας λέω πόσα λεμόνια, γιατί καταλαβαίνω ότι τα λεμόνια δεν έχουν σταθερό βάρος σε υγρό, έτσι, μου έχουν περισσέψει αρκετά. Βλέπετε, από όσα είδατε πριν έχουν περισσέψει αυτά, οπότε υπολογίστε ότι είναι γύρω στα 20 λεμόνια. Λοιπόν, να φέρνουμε στην άκρη. Στην κατσαρόλα θα βάλουμε 2 κούπες νερό 500 γραμμάρια. Μία. Και μία-δύο. Θα προσθέσουμε 1 κιλό ζάχαρη. Μπορείτε να αφαιρέσετε ζάχαρη ή να προσθέσετε. Αυτό είναι ανάλογα τα γούστα τα δικά σας. Εγώ σας δίνω ένα μπούσουλα για να μπορέσετε να ξέρετε πού θα κυμανθείτε. Οπότε έχουμε 2 κούπες νερό, 500 γραμμάρια, 1 κιλό ζάχαρη, μια συσκευασία, δεν χρειάζεται να σας πω κούπες, και πάμε για βράσιμο. Έχω βάλει την κατσαρόλα μου στη φωτιά, την έχω ανάψει full και θα μετρήσω από την ώρα βρασμού 6 λεπτά, εντάξει. Λοιπόν, τα 6 λεπτά περάσανε, θα το δείτε, θα αρχίσει να βγάζει μεγάλες φουσκάλες. Στην ουσία φτιάχνουμε ένα σιρόπι, έτσι. Σε αυτό τώρα το σημείο θα βάλω τις 3 σκούπες λεμόνι που σας είπα πριν. Μία. Ανακατεύουμε και μόλις πάρει βρασμό θα αφήσουμε για ακόμα 6 λεπτά. Όπως βλέπετε ο βρασμός έχει ξεκινήσει. Ανακατεύουμε, γιατί ο αφρός που μπορεί να βγάλει, μπορεί να φουσκώσει, μπορεί να ανέβει επάνω. Δουλεύουμε πάντα βαθιά κατσαρόλα. Και σε 6 λεπτά θα έχετε τη δική σας σπιτική λεμονάδα. Χωρίς χημικά, χωρίς τίποτα. Μην τη φοβηθείτε, δεν πρόκειται να σας ζαχαρώσει ποτέ. Ξέρετε ότι το λεμόνι δεν θα το αφήσει. Οπότε θα έχετε λεμονάδα για το καλοκαίρι, για όλο το καλοκαίρι.
Λοιπόν, η λεμονάδα μας είναι έτοιμη. Έτσι, όσο είναι ζεστή είναι νερουλή, το καταλαβαίνετε. Έτσι, και όσο κρυώνει θα πίζει. Αυτό λοιπόν που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να πάρουμε τη λεμονάδα, να την εσουρώσουμε ξανά, γιατί δεν θέλουμε να μείνει το ξύσμα μέσα. Πήραμε αυτό που θέλαμε από το ξύσμα, οπότε το αφαιρούμε. Λοιπόν, αφήνουμε να κρυώσει πολύ καλά για να μπορέσουμε να την αποθηκεύσουμε. Για να μην καθυστερώ το βίντεο, θα σας δείξω πώς αποθηκεύεται. Χρειαζόμαστε γυάλινα μπουκάλια, έτσι, δεν θέλουμε πλαστικά. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα το χυμό. Η λεμονάδα μας είναι έτοιμη. Δεν θα την κλείσετε, θα την αφήσετε ανοιχτή να κρυώσει τελείως, τουλάχιστον για 5-6 ώρες. Η αναλογία είναι 1/3, δηλαδή ένα μέρος λεμόνι, 3 μέρη νερό ή σόδα αν θέλετε να την κάνετε με ανθρακικό. Λοιπόν, αυτή ήταν η συνταγή μου για σήμερα. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια χαρά σας.